Για πες μπαμπά, Έλα. σ' αρέσει το πάζο, Ε, σ' αρέσει το πάζο, σ' αρέσει το πάζο, εντάξει, είναι αλλά μετά από λίγο καιρό βαριέσαι. βρήκες κανένα κομμάτι. Πού είναι το βρήκα. Πάει από εκεί, έχω κάνει εδώ Μμ. και ψάχνει να βρω την αγάπη. Θα το τελειώσουμε λες. Μα τελείωσε. Όλα καλά. Εντάξει, δεν βιαζόμαστε. Δεν σ' αρέσει που περνάει έτσι η ώρα Ωραία, άμα δεν έχει να κάνει τίποτα βεβαίως. ή σκέφτεσαι πολύ. Γυρίζει το μάτι σου παντού. Οκ. Πες ένα γεια σε όλο τον κόσμο. Πες ένα γεια σε όλο τον κόσμο. Γεια σε όλο τον κόσμο. Κάνε. Γιατί? Γεια σου όλος ο κόσμος. Γεια σε όλο τον κόσμο. Χαμογέλα λίγο. Έτσι, χαμογέλα έτσι. Έλα, εντάξει, δεν είναι το χαμόγελο. Δεν είσαι. Οκ. Άντε, bye. Έλα, bye.